Μια πορεία 45 ετών χτίζεται βήμα-βήμα. Από το 1981, όταν ο Γιώργος Νταλιάνης ίδρυσε το πρώτο λογιστικό γραφείο στην Κάριστο, έως σήμερα, στα υπερσύγχρονα γραφεία της Άρτιον στο Χαλάνδρι, η διαδρομή μας δίπλα στο ελληνικό επιχειρήν βασίζεται στην ίδια αρχή: την αδιαπραγμάτευτη δέσμευση στον πελάτη. Αυτή η αρχή μας έκανε τη μεγαλύτερη ελληνική εταιρεία παροχής λογιστικών, φοροτεχνικών και συμβουλευτικών υπηρεσιών, με περισσότερα από 100 έμπειρα στελέχη. Δίνουμε διαχρονικά έμφαση στη συνέπεια, την ακεραιότητα και την πρωτοπορία για να προσφέρουμε στους πελάτες μας το κύρος και την τεχνογνωσία ενός μεγάλου οργανισμού, με την ευελιξία, την αφοσίωση και την προσωπική σχέση που μπορεί να δημιουργηθεί μόνο με έναν σταθερό συνεργάτη. Διασφαλίζουμε την ποιότητα σε κάθε διαδικασία, εμβαθύνοντας τον κλάδο σας και προσφέροντας στρατηγική καθοδήγηση σε ένα ασταθές περιβάλλον. Κάτι που αποδεικνύεται από την εμπιστοσύνη που μας δείχνουν περισσότερες από 1.000 επιχειρήσεις. Διαμορφώνουμε ενεργά τις εξελίξεις, επενδύοντας τη γνώση. Δημιουργούμε προστιθέμενη αξία για όλη την επιχειρηματική κοινότητα μέσα από διοργανώσεις σεμιναρίων, συνεχή αρθρογραφία στα μεγαλύτερα επιχειρηματικά μέσα, εκδόσεις ειδικών μελετών και διαρκή εκπαίδευση των στελεχών μας. Με βαθιά γνώση του χθες και μεθοδική οργάνωση του σήμερα. Άρτιον. 45 χρόνια χαράζουμε μαζί το δικό σας αύριο.